Έλα, αγάπη μου, κάτσε από εδώ. Εικονό μου. Και εσείς. Ο γιατρός είπε όλοι σας. Καλημέρα. Καλημέρα. Ανούλα, τι βλέπω. Ομόρφες μετά την επέμβαση, Επέμβαση, Συμβαίνει κάτι, γιατρέ? Όχι, κάθε άλλο. Να σας γνωρίσω τον Τζαφάρ. Είναι ο δότης μυελού των οστών για την Άννα. Καλημέρα. Καλημέρα. I got the whole block bumping. You ain't gotta like it 'cause the hood gon' love it. Watch a young nigga show his ass, I'm pumping. Καλημέρα.